καταφέρει να γυρίσει προς τα πίσω. Μουζακίτης υπό την πίεση του Τσέριν και πάλι ο Κοστούλα. Στη διαδικασία των πέναλτι. Σου του Μουζακίτη 1-0. Μουζακίτης, ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Με αυτό το βολέ με το αριστερό. Ο οποίος πέρασε την μπάλα και την έστειλε στα δίχτυα. Ο Μουζακίτης είναι αυτός που λύνει τον γόρδιο δεσμό στο 85 με το άλλος διώχνει με το κεφάλι ο Κορνέζος, ενώ δύο αλλαγές ετοιμάζει ο Μεντιλίμπαρ. Βρίσκεται μπροστά στο σκόρ εδώ στο Γεωργίου Καραϊσκάκης απέναντι στον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός που δοκιμάζει τώρα να λείπει μέτρησης. Ο Ολυμπιακός που συνεχίζει με τον Τζολάκη στην εστία του Σανδάρη. Ποιος θα χάσει και πάλι από τον Μουζακίτη. Είναι ο Παύλο Φερνάντες. Ο Μουζακίτης έδωσε τη μάχη εκεί με τον Μάνταλο. Θα κερδίσει και θα περάσει για τον Απρίλιο στο λάθος. Κέρδισε ο Μουζακίτης που βγάζει τον Ολυμπιακό στην κόντρα. Questa traiettoria per Casasola che però tentenna troppo e si fa rubare il pallone, riparte. One real chance. El Khabi's had one for Olympiacos. He's got another very top here this evening. But they get in a mess at the back. Και παλιά από τον Λόκα. Θα ελέγξει ο Μουζακίτης, ο οποίος απέφυγε και τον Βίντα. Πάσα πέρασε για τον Mouzakitis buys the challenge. Ρίκες, ενώ πιέζει ο Ραντόνια τον Ζέλτσο Μάρτινς. Αυτός ελευθέρωσε για τον Μουζακίτη. ένα κοντρόλ με το δεξί, άμεση εκτέλεση με το αριστερό. Η μπάλα σταμάτησε στο κάθετο. Τσικίνιο στο πρώτο ημίχρονο, αλλά και τον Γιούμπελ Κάπη. Πρόλαβε όρτα τον Ναΐ. Μουζακίτης στον χώρο για τον Ορτέγκα. Τσακίτσας. They're looking powerful, so Lucky's off his line. Score a lot of goals, especially for someone as talented as Ρώμο, επιμένει ο νεαρός, θέλει να ξεφύγει από τον Ζήνη. Θέλει να βγει στην επίθεση. Καταπληκτική τρίπλα του Μουζάκη. Με τον Όσβολντ, Μουζακίτης εξαιρετική να πιέσει και τον Μουζακίτη. Κάτσε την μπάλα στον αγωνιστικό. No? So che condizione. Sai, comunque una parte definitiva con il Catania l'ha fatta e con Ο Μουζακίτης με τον Ορτέγκα. Μουζακίτης. Άνοιγμα για τον Μάρτινς. Μια ακόμη μονομαχία. Πήρε ο Μουζακίτης. Άνοιγμα για τον Ορτέγκα. Για να πάρει ο Μουζακίτης. Παλιά του με στόχο τον Έσε. Θα προλάβει τον Στάικο ο Μουζακίτης. Ορτέγκα με τον Καρίγιο, Μουζακίτης, πολύ ωραία προσπάθεια. Και πάλι επιμένει ο Ολυμπιακός με τον Μουζακίτη που καλύπτει από την πίεση που ασκεί ο Φακούντο Πελίστρη. Πολιάκας όμορφα για τον Κωστή, έκλεψε ο Μουζακίτης όμως. Ποιος κάνει την προσπάθεια, κλεισμένος από
τους παίκτες του Ολυμπιακού. Τον σταμάτησε ο Μουζακίτης. Και πάλι ο Μουζακίτης είδε τον Κωστίνια ξεμαρκάριστο. Άλλαξε και πάλι. Πάλμερ Μπράουν. Τετέ. Θα χάσει από τον Μουζακίτη. Βέλτε τώρα. Κουτσίδης μένει όρθιος και κρατάει την κατοχή. Μουζακίτης αποφεύγει το πρώτο. Κεφαλιά από τον Ρέτσο. Μουζακίτης η προσποίηση. Επιμένει. Θα κερδίσει το φάουλ. Παίρνει ο Μουζακίτης. Παλιά για τον... Θέλει να αλλάξει παιχνίδι. Ο Μουζακίτης είναι εκεί για να πάρει το rebound. Δεν μπορεί να περάσει ο Φικάη. Τώρα κατέβασε ο Μουζακίτης και κάνει παλιά με στόχο τον Αγιούμπ Ελκαμπή. Σε ένα χώρο που θα πεταχθεί πρώτος, εκεί θα πάρει μπάλα ο Μουζακίτης και θέλει να ενεργοποιήσει τον Βέλτ. Καλή στιγμή για τον Παναθηναϊκό. Ενώ τώρα Ορτε... Κλείνεται από τον Μουζακίτη, επιμένει, χάνει την μπάλα από τον... Θα σεντράρει με στόχο τον Μπάκα. Μπράουν, κεφαλιά του Μπλαντένοβιτς, ο Αράο. Πελίστρε, βγάζει ο Μουζακίτης για τον... Μαρκάρι, κάλυψε γρήγορα. Κατασμένη πάσα από τον Λάμψια προς τον Σαρδέλη. Κερδίζει ο Μουζακίτης. Παλιά στο χώρο και που ελέγχει ο Κάρμο, ο Μουζακίτης. Θεώρησε απόρρια ελλείμματος συγκέντρωσης που δημιούργησε Από την αρχή ο Βαγιανίδης, ο Κοστούλας αφήνει ξανά στον Μουζακίτη. Δύο πιτσιρικάδες συνεργάζονται, η σέντρα του Μουζακίτη και παλιά. Άλλαξε, δεν έκανε γαλάζια, αλλά στα εκτός έδρας παιχνίδια της φορά. Mouzakitis, his left side, ricochets around. Είναι δηλαδή μέχρι το τέλος της φετινής αγωνιστικής περίοδου ο δανεισμός του από τη Γοδόη Κρούς δεν κατέστη δυνατό να εκδοθεί το δελτίο του. Και πέρασε για τον Μουζακίτη. Κάνει εξαιρετικό μάτσα ο πιτσιρικάς για μία ακόμη φορά. Κρατάει την μπάλα υπό την πίεση.